Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και απόψε στην ώρα της κάλπης. Να ευχηθούμε καλή εβδομάδα σε όλους εσάς που μας παρακολουθείτε, που κάθε βράδυ είστε πιστοί στο ραντεβού μας μέσα από την ώρα της κάλπης. Μια έκτακτη εκπομπή για αυτή την περίοδο, προκειμένου να φιλοξενήσουμε όσους περισσότερους ανθρώπους μπορούμε για να εκθέσουν τις προτάσεις τους, να εκθέσουν τους προβληματισμούς τους, γιατί όχι, βάσει και των επαφών που έχουν με όλους εσάς, αλλά και των θέσεων που προτάσουν για να κάνουν τον τόπο μας ακόμη καλύτερο. Είναι μια δύσκολη εκλογική αναμέτρηση, θεωρώ, που έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Όλοι οι άνθρωποι που περνάνε μέσα από αυτή την εκπομπή προσπαθούν να δώσουν προτάσεις, προσπαθούν να εκφράσουν ό,τι είναι καλύτερο, το αναπτυξιακό τους όραμα για αυτόν τον τόπο, για τη Δυτική Μακεδονία, για τους κατατόπους δήμους, προκειμένου το αύριο των μικρών και των μεγάλων να είναι ακόμη καλύτερο. Σε αυτή την εκπομπή, λοιπόν, στην ώρα της κάλπης απόψε, θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να συνομιλήσουμε για μισή ώρα περίπου με τον υποψήφιο δήμαρχο Κοζάνης, τον κύριο Γιάννη Δελιγιάννη, με τον συνδυασμό Παρέμβαση Ανάπτυξης. Καλησπέρα, κύριε Δελιγιάννη. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ θερμά που είστε κοντά μας. Γνωρίζω ότι το πρόγραμμά σας πραγματικά είναι πάρα πολύ πιεσμένο, αλλά το βήμα αυτό που σας δίνετε και μέσα από την τηλεόραση του West, αλλά και τις εμφανίσεις που θα κάνετε στα μέσα, είναι πολύ χρήσιμο, θεωρώ, για αυτούς τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν και που θέλουν να ακούσουν τι ακριβώς θα κάνετε εφόσον αναλάβετε εσείς το τιμόνι της διοίκησης του Δήμου Κοζάνης. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε λίγο από τις περιοδίες σας που πραγματοποιείτε το διάστημα αυτό. Είναι και σύντομη η προεκλογική περίοδος, ωστόσο, ποιο είναι το κλίμα το οποίο επικρατεί όταν επισκέπτεστε τα τοπικά διαμερίσματα? Τι σας λένε οι πολίτες? Το κλίμα είναι αισιόδοξο. Οι πολίτες μας δίνουν θάρρος και δύναμη για να συνεχίσουμε το έργο μας. Μας συμπαραστέκονται και μας ακολουθούν. Και θεωρώ ότι ακολουθούν το... Θα είναι συνοδοιπόροι, θεωρείτε, σε αυτή την προσπάθεια? Θα σας εμπιστευτούν, θα εμπιστευτούν το συνδυασμό του Γιάννη Δελιγιάννη? Ελπίζω να το κάνουν. Διότι συνήθως στις εκλογές πολλά λένε, λιγότερα πραγματοποιούνται. Επειδή είναι μία σύντομη προεκλογική περίοδος και επειδή νομίζω ότι βιάστηκαν πολλοί οι συνυποψήφοι σας να καταθέσουν και τους συνδυασμούς, μόλις την προηγούμενη Κυριακή είχαμε την κατάθεση και φυσικά προχθές την ανακήρυξη. Υπήρχαν κάποια προβλήματα, κύριε Δελιγιάννη, που όντως δημιουργούν κάποια εμπόδια στους υπόλοιπους συνδυασμούς. Δεν ξέρω τι κατάσταση επικρατεί στο δικό σας. Δηλαδή, είδαμε για παράδειγμα να βγαίνουν εκτός κάποιες τοπικές κοινότητες, να μην εκπροσωπούνται, και αυτό είναι πολύ λυπηρό. Αυτό θεωρώ ότι είναι θέμα νομικό, που ήταν θέμα του νομικού συμβούλου του κάθε συνδυασμού, ο οποίος εκείνος έπρεπε να λύσει το θέμα, γιατί και όχι ο επικεφαλής, διότι το ζήτημα είναι νομικό. Ο νόμος έλεγε ότι έπρεπε να έχουμε 2 άτομα υποχρεωτικά στο κεντρικό, 4 άτομα στο κεντρικό, 3 άτομα στο κεντρικό, 1 στο κεντρικό, και αν έλειπε κάποιο, ο νόμος είναι σαφής ότι εκείνη η ενότητα του Δήμου δεν μπορούσε να έχει υποψηφίους. Διότι δεν μπορείς να έχεις έναν, πρέπει να έχεις 2 τα υποχρεωτικά και από εκεί και πάνω όσους θες. Δεν μπορείς όμως να έχεις λιγότερους από αυτά που έχει υποχρεωτικά. Οπότε το πρόβλημα ήταν εκεί. Άρα μιλάμε, τουλάχιστον για το δικό σας συνδυασμό, για μια πλήρη εκπροσώπηση σε όλες τις τοπικές κοινότητες, σε όλα τα τοπικά διαμερίσματα. Σε μερικές δεν έχουμε εκπροσώπηση. Δεν επιδιώξετε. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε νόμιμοι. Είμαστε νόμιμοι και ο συνδυασμός μας δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πολύ ωραία. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο, γιατί μπορεί εσείς να ηγείστε της όλης προσπάθειας, να είστε ο επικεφαλής του ψηφοδελτίου, του συνδυασμού Παρέμβαση Ανάπτυξης, αλλά πίσω από εσάς βρίσκεται μια ολόκληρη ομάδα ανθρώπων. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι, υπάρχουν και άνθρωποι έτσι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Τι χαρακτηριστικά λοιπόν έχει το ψηφοδέλτιό σας, γιατί ανθρώπους μιλάμε που θα ζητήσουν την ψήφο των Κοζανιτών? Είναι επαγγελματίες, από τι χώρους? Είναι από διάφορες επαγγελματικές τάξεις.
Έχουμε γιατρούς, έχουμε μηχανικούς, ελεύθερους επαγγελματίες, ανθρώπους του καθημερινού μόχθου. Έχουμε από όλες τις κοινωνικές ομάδες. Έτσι, είναι ένα πολυσυλλεκτικό ψηφοδέλτιο, τουλάχιστον ως προς τον επαγγελματικό προσδιορισμό. Να εκπροσωπηθεί σωστά και ισορροπά η κοινωνία μας. Επειδή θέλω να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά, η Νέα Δημοκρατία, κύριε Δελιγιάννη, κατ' επανάληψη είχε δηλώσει ότι δεν θα δώσει χρήσματα. Και μάλιστα και ο κύριος Παπαμιμίκος, όταν ήρθε εδώ, είπε ότι δεν θα ανακοινώσουμε τη στήριξή μας σε κάποιο πρόσωπο. Ωστόσο, εσείς δεν κρύβετε την κομματική σας ταυτότητα και προέλευση και μάλιστα σε μια συγκέντρωση, σε μια συνέλευση της Νομαρχιακής Διοικούσης Επιτροπής, της Νομαρχιακής Οργάνωσης, της ΝΟΔΕ Κοζάνης, πήρατε επισήμως τη στήριξη. Στηρίζεστε ως πρόσωπο από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό το ρωτάω, γιατί τώρα τελευταία είναι της μόδας οι ταμπέλες του ανεξάρτητου υποψηφίου, είτε δημάρχου είτε περιφερειάρχη. Εσείς πώς πορεύεστε και βάσει ταυτότητας, αλλά με δεδομένο ότι θα είστε ανοιχτός βεβαίως σε όλο τον κόσμο. Έτσι ακριβώς. Δεν αποποιούμε την κομματική μου ταυτότητα, ούτε μπορώ να πω ότι ξαφνικά πέρασα από την κολυμβήθρα του Σιλοάμ και έχω γίνει ανεξάρτητος. Ανήκω στη Νέα Δημοκρατία, αλλά για να ασχοληθούμε με τον τόπο μας, έχουμε στο συνδυασμό μας και άλλους ανθρώπους από άλλα κόμματα και θεωρώ ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν έχει χώρο ο κομματικός χρωματισμός. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να αλλάξουμε τον τόπο μας. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε τη χώρα. Και εμένα με ευχαριστεί το ότι ήρθαν και άλλοι συνδημότες μας από άλλους χώρους και ενωθήκαμε όλοι μαζί για να φέρουμε ένα αποτέλεσμα στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κύριε Δελιγιάννη, κατά γενική ομολογία, ο Δήμος Κοζάνης έχει ένα χρώμα, τουλάχιστον ως προς τους ανθρώπους που τον εκπροσώπησαν όλα αυτά τα χρόνια, αν ξεκινήσουμε έτσι τελευταία από τον Πάρη τον Κουκουλόπουλο. Τη σκητάλη παρέλαβε ο Λάζαρος Μαλούτας από την ίδια παράταξη, από την παράταξη του Πασόκ. Θεωρείτε ότι οι άνθρωποι αυτοί λειτουργήσαν χωρίς παροπίδες? Και θέλω να εστιάσουμε στην τελευταία δημοτική αρχή, στο Λάζαρο Μαλούτα. Ήταν ένας δήμος χωρίς χρώμα ή επηρεαζόταν από την κομματική ταυτότητα και πώς πρέπει τελικά να είναι ένας δήμος? Εγώ θεωρώ ότι ένας δήμαρχος πρέπει να λειτουργεί για το καλό όλων των δημοτών. Και δεν θεωρώ ότι είναι η ώρα να κάνουμε κριτική το αν λειτουργούσε με παροπίδες ή χωρίς παροπίδες. Αυτά τα γνωρίζουν οι συνδημότες μας και αυτοί μπορούν να κρίνουν και πώς λειτουργήσε και πώς λειτουργεί. Εγώ δεν θα κρίνω κανέναν. Εγώ ήρθα για να κάνω μία πρόταση, τη δικιά μου την πρόταση, το πώς θα μπορέσουμε να αλλάξουμε το Δήμο Κοζάνης για να τον κάνουμε καλύτερο. Αυτό με χαροποιεί, ξέρετε, γιατί συνήθως οι υποψήφοι που κατέρχονται πρώτη φορά και είναι συνδιεκδικητές του Δημαρχιακού Θόκου, πολλές φορές μένουν σε μια κριτική απέναντι στα πεπραγμένα της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής και δεν προτάσουν το δικό τους αναπτυξιακό όραμα για τα επόμενα χρόνια. Χαίρομαι λοιπόν που το θέτετε έτσι. Δεν θα εστιάσω καθόλου στα πεπραγμένα της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής. Θεωρώ τα πεπραγμένα τα γνωρίζουν πολύ καλά οι συνδημότες μας, διότι γνωρίζουν τα αποτελέσματα των πράξεων. Άρα, έθεσα, γιατί φαντάζομαι ότι ακούτε και κάποια παράπονα, φυσικά έτσι δεν είναι, και γι' αυτό έρχεστε για να αλλάξετε την κατάσταση. Φυσικά και ακούμε παράπονα και φυσικά ξέρουμε το πώς λειτουργεί και ότι λείπει η λειτουργικότητα στην πόλη μας, αλλά θεωρούμε ότι δεν τα κάνανε αυτά που κάνανε, δεν τα κάνανε σκεμμένα. Άρα τι πρέπει να αλλάξει?
Τι προτείνετε εσείς για το διευρυμένο πλέον Δήμο Κοζάνης, που, αν μου επιτρέπετε, έχει πολλές δυνατότητες, κάποιες αξιοποιήθηκαν στο παρελθόν, ωστόσο είχαμε και πολλές χαμένες ευκαιρίες. Εσείς, ως Γιάννης Δελιγιάννης, ως παρέμβαση ανάπτυξης, που είναι πολύ εύστοχο και το σλόγγαν σας, τι προτείνετε? Πρώτα-πρώτα προτείνουμε ένα επιχειρησιακό σχέδιο ανάπτυξης για το Δήμο και την οργάνωση των υπηρεσιών. Δηλαδή, θα πρέπει να εξετάσουμε ποια είναι τα θετικά, το πώς λειτουργεί ο Δήμος, ποια είναι τα αρνητικά, να κρατήσουμε τα θετικά και να αλλάξουμε τα αρνητικά. Δηλαδή, μπορούμε να διεκδικήσουμε μεγάλα έργα που αυτόν τον καιρό δεν έγιναν, παραμελήθηκαν, όπως παραδείγματος χάρη μπορούμε να πούμε για τα αρδευτικά των Μπουτζακίων, τα αρδευτικά της βόρειας ζώνης Πολυφύτου. Μπορούμε να πούμε για τον άξονα Κοζάνης-Ελασσόνας, να συνδεθεί δηλαδή η Κοζάνη με τη Λάρισα, με δρόμο διπλής κατεύθυνσης. Και αυτό είναι ένα αναπτυξιακό έργο. Μπορούμε επίσης να κάνουμε ανάπλαση της πόλης, που δεν έχει γίνει τίποτα. Ανάπλαση της πόλης, να το συγκεκριμενοποιήσουμε, στο κέντρο ή και περιφερειακά? Μιλάμε για την πόλη, γιατί η πόλη δεν έχει χώρους, κοινόχρηστους χώρους αναψυχής. Δηλαδή δεν υπάρχουν πάρκα να παίξουν τα παιδιά, το καλοκαίρι να μπορεί ο συνδημότης μας να δροσίζεται, να ψυχαγωγείται, τώρα με την καινούργια την πλατεία, δεν ξέρω. Ναι, την καινούργια την πλατεία μπορεί να ψυχαγωγηθεί κατά τη διάρκεια της κατασκευής. Και να μου πείτε και πώς είναι, ποια είναι η άποψή σας για την ανάπλαση της κεντρικής πλατείας. Σαν σχέδιο, σαν σχεδιασμός, σας ικανοποιεί εσάς? Γιατί μην ξεχνάτε ότι εφόσον αναλάβετε τη Δημοτική Αρχή, υπάρχει ένα προηγούμενο, θα πρέπει να το συνεχίσετε με κάποιες τροποποίησεις ενδεχομένως. Τα σχέδιά της αναρωτήθηκα αν ποτέ στην Κοζάνη χιονίζει ή αν βρέχει, διότι έχει πολλά σκαλοπάτια πάνω από το σχέδιο, εκεί πάνω από τα ταξί. Ναι. Κατεβαίνει δηλαδή η πλατεία με πολλά σκαλοπάτια. Άρα μου λέτε ότι δεν θα είναι λειτουργική και δεν θα είναι λειτουργική και θα είναι επικίνδυνη για τον καιρό που έχουμε εδώ. Αυτά γιατί δεν ελήφθησαν υπόψη, ωστόσο? Αυτά δεν τα γνωρίζω. Ήταν οι σχεδιαστές οι οποίοι μάλλον δεν ζούσαν στην Κοζάνη, αυτοί που σχεδιάσαν την πλατεία. Μπορεί να αλλάξει κάτι σε αυτό? Αυτό δεν το γνωρίζω. Αν μπορεί να αλλάξει κάτι, θα προσπαθήσουμε να το αλλάξουμε. Αλλά δεν γνωρίζω το νομικό πλαίσιο που... Σωστά, που επικρατεί. Που επικρατεί και πώς μπορεί κάποιος να διορθώσει το... Κάτι άλλο που θα θέλατε έτσι να αλλάξει? Μου μιλήσατε για άρδευση, αρδευτικό, που είναι πολύ σημαντικό, για οδικούς άξονες. Μιλήσαμε για αναπλάσεις χώρων. Σε έργα υποδομής, μπορούμε να πούμε και για τις δύο γέφυρες οι οποίες είναι το τείχος που χωρίζει την Κοζάνη γύρω-γύρω, αυτή η σιδηροδρομική γραμμή που έχει τις δύο γέφυρες που πρόσφατα θρηνήσαμε και θύματα, γιατί εκατέρωθεν οι δρόμοι είναι διαπλατισμένοι και στενεύουν στη γέφυρα. Αυτό, επειδή έχει καιρό τώρα το τρένο που σταμάτησε να έρχεται στην Κοζάνη, μπορούμε με παρέμβαση στο ελληνικό κράτος να δούμε πώς μπορούμε αυτές τις γέφυρες να τις διαπλατείνουμε ή αν μη τι άλλο να τις απομακρύνουμε. Ναι, να τις γκρεμίσουμε. Ναι, βεβαίως, διότι η άλλη γέφυρα που οδηγεί προς τα Πετρανά και αυτή επικίνδυνη είναι. Διότι είναι επάνω στον περιφερειακό δρόμο, στον περιφερειακό της Κοζάνης, και όταν κάποιος πάει να περάσει απέναντι, κινδυνεύει. Δεν υπάρχει ορατότητα. Δεν υπάρχει ορατότητα, δεν υπάρχει τίποτα και κινδυνεύει η ζωή του. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Το κυκλοφοριακό δεν ξέρω αν αποτελέσει προτεραιότητα για εσάς. Τι γίνεται με το πάρκινγκ? Υπάρχουν κάποια ιδιωτικοί χώροι φυσικά, αλλά και δημοτικά. Θα έπρεπε να υπάρχει ένας τεράστιος χώρος, ένα τεράστιο πάρκινγκ, προκειμένου να αποφύγουμε έτσι την όποια ταλαιπωρία υφίστανται οι συμπολίτες μας στη στιγμή αυτή. Έχετε κάτι κατά νου? Θεωρώ ότι επειδή η Κοζάνη είναι και πρωτεύουσα Δυτικής Μακεδονίας, έχουμε θέμα με το πάρκινγκ, γιατί δεν είμαστε μόνο
εμείς που ζούμε μέσα και έχουμε την εσωτερική κυκλοφορία, έχουμε και τους επισκέπτες που πάνε στην περιφέρεια. Δηλαδή κάποιος για να έρθει από την Πτολεμαΐδα πρέπει να περάσει μέσα από την πόλη για να πάει στην περιφέρεια. Άρα αυτός προστίθεται στην κυκλοφορία που έχουμε μέσα στην πόλη. Εκεί θα βοηθούσε ένας δακτύλιος περιφερειακός στην Κοζάνη, ούτως ώστε να βοηθάει όλους τους επισκέπτες που θέλουν να πάνε στην περιφέρεια να αποφεύγουν την εσωτερική κυκλοφορία της πόλης. Ναι. Δηλαδή μπορεί να γίνει και ένας κυκλοφοριακός δακτύλιος στην νότια πλευρά, αλλά όχι όπως τον είχαν σχεδιάσει να είναι υπερυψωμένος και να έχουμε ένα τείχος που μας χωρίζει από τον Κρόκο. Διότι εκεί θα θεωρούσαμε ύστερα ότι έχουμε απέναντί μας κάποιους οι οποίοι σηκώνουμε ένα τείχος για να μην τους βλέπουμε. Σωστά. Δηλαδή πρέπει όλο αυτό να λειτουργεί και να βοηθάει την κυκλοφορία, την εσωτερική και όλους τους κατοίκους. Γιατί Δήμος Κοζάνης δεν είναι η πόλη της Κοζάνης. Ξεκινάει από το Ρήμνιο, το Χρώμιο και καταλήγει στον Πολύμηλο. Έτσι, από άκρη σ' άκρη δηλαδή. Έτσι ακριβώς. Και όλοι οι πολίτες πρέπει να έχουν ίδια δικαιώματα, διότι έχουμε καταφέρει, με το νερό τους έχουμε δώσει ίδιες υποχρεώσεις. Σωστά. Πάντως η πρότασή σας αυτή οφείλω να ομολογήσω ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Φαντάζομαι ότι έτσι όπως σχεδιάσατε το πρόγραμμά σας με όλη σας την ομάδα, κρίνετε και την αποδοτικότητα και την αποτελεσματικότητα της κάθε πρότασης μεμονωμένα και θα ήθελα να μου πείτε από τι εξαρτάται τελικά να υλοποιήσουν κάποια πράγματα. Είναι οι χρηματοδοτήσεις, είναι οι πόροι, δηλαδή είναι η συνεργασία με κάποιους φορείς, είναι θέμα πολιτικής βούλησης. Τι ακριβώς είναι, κύριε Δελγιάννη? Είναι θέμα να μην δεχόμαστε όταν μας λένε οι άλλοι ότι έτσι είναι. Θα πρέπει να πολεμάμε για να φέρουμε κάποιο αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, αυτό που μου περιγράφετε με το περιφερειακό δακτύλιο, τι χρονοδιάγραμμα θέτετε εσείς, κατά πόσο είναι υλοποιήσιμο? Αυτό με τα δεδομένα της ελληνικής γραφειοκρατίας θεωρώ πρώτα ότι πρέπει να γίνουν οι μελέτες και μετά να προχωρήσει. Αλλά κάποια στιγμή κάποιος πρέπει να αρχίσει. Συνδέεται και η περιφέρεια, ναι, περιφερειακή αρχή. Και θα πρέπει να συνδέσουμε και την Εγνατία με την πόλη της Κοζάνης, διότι δεν είμαστε συνδεδεμένοι αυτή τη στιγμή. Μπορεί να λέμε ότι έχουμε την Εγνατία δίπλα μας, αλλά χρειαζόμαστε κοντά στα 9 χιλιόμετρα για να φτάσουμε στην πόλη. Ναι, έτσι είναι. Έτσι είναι. Άρα θα πρέπει να γίνουν κάποιες ειδικοί... Μπορεί να γίνουν μερικές παρεμβάσεις που να φέρουν την έξοδο της Εγνατίας αμέσως μέσα στην πόλη. Αυτό το θεωρείτε προτεραιότητά σας ή σε δεύτερο χρόνο, είναι σε δεύτερο χρόνο, γιατί μέσα στο όλο πλαίσιο το πώς θα αναπλάσουμε τις εισόδους της πόλης. Ίσως είναι αρκετά δύσκολο να γίνει, γι' αυτό λέω. Υπάρχουν άλλες... είναι δύσκολο να γίνει, αλλά πρέπει και αυτό να το βάλουμε μέσα σε ένα πλάνο που να μπορέσουμε να αναδείξουμε την Κοζάνη σαν πρωτεύουσα Δυτικής Μακεδονίας. Ένα άλλο έργο το οποίο έχει προκαλέσει πολλά σχόλια, νομίζω ότι δίστανται οι απόψεις, είναι το κτίριο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, που είναι υποκατασκευή βεβαίως ακόμη, δεν έχει ολοκληρωθεί και δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να κρίνουμε κάτι το οποίο δεν έχει τελειώσει. Αλλά είστε σύμφωνος και από την άποψη ότι δόθηκε μια ιδιαίτερη βαρύτητα, δηλαδή δόθηκαν πάρα πολλά χρήματα για να κατασκευαστεί ένα τέτοιο κτίριο, εκτός, θα λέγαμε, κέντρου. Νομίζω ότι οι δημοτικές βιβλιοθήκες πρέπει να βρίσκονται στο κέντρο, να έχουν πρόσβαση όλοι οι συμπολίτες μας, αλλά και γενικότερα σαν αισθητική. Έχει να κάνει και με την αισθητική σας. Η αισθητική δεν σας ικανοποιεί. Δεν με ικανοποιεί η αισθητική της βιβλιοθήκης. Μπορούσε κάλλιστα να είναι ένα πυρηνικό καταφύγιο, όπως είναι με τόσο πολύ τσιμέντο, δηλαδή πρέπει να αντέχει πολλά. Ναι. Και εγώ περίμενα να έχει, από την αισθητική μου δηλαδή, έπρεπε να έχει η εξωτερική της εμφάνιση έπρεπε να είναι με παλιό μακεδονικό αρχοντικό, κάτι που να συνάδει με την περιοχή μας. Γιατί εκεί είναι είναι εκτός τόπου η βιβλιοθήκη στην περιοχή. Από αισθητικής απόψεως δηλαδή. Δεν δένει με το περιβάλλον. Και είναι ένας όγκος τσιμέντου.
Ναι. Αυτό βεβαίως, και για να μην παρεξηγηθώ, δεν είναι και δικές μου απόψεις. Και τα ερωτήματα τα οποία σας θέτω, κατά κύριο λόγο, είναι ερωτήματα των πολιτών. Διότι δεχόμαστε και τη δική τους γνώμη και άποψη, τους προβληματισμούς και τις απορίες τους. Να έρθουμε λίγο στο νερό, που είναι εξίσου ένα μεγάλο θέμα. Τι θα γίνει με την τιμολογιακή πολιτική? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν άνθρωποι που τουλάχιστον δεν μπορούν να πληρώσουν τους λογαριασμούς. Προχωρούν πάρα πολλές οικογένειες, πολλά νοικοκυριά σε διακανονισμούς. Έχει προκύψει το θέμα το προηγούμενο διάστημα με τα δημοτικά διαμερίσματα του πρώην Δήμου Ελισπόντου, με την ακαταλληλότητα του νερού. Ταλαιπωρήθηκαν αφάνταστα οι άνθρωποι και θα ήθελα να μου πείτε η δική σας πολιτική ποια θα είναι στο θέμα του νερού. Η δική μου πολιτική στο θέμα του νερού θα είναι η πολιτική που εφαρμόσαν και άλλοι 340 από τους 346 δήμους. Μου φαίνεται 3 δήμοι δεν μειώσανε το 80% της αξίας του νερού. Θα μειώσουμε την τιμή του 80% της αξίας του νερού. Αυτό θα το καταργήσουμε, αν μπορούμε, γιατί είναι θέμα και νόμου. Δεν ξέρουμε πόσο ισχύ έχει ο νόμος αυτός που επιβλήθηκε αυτό το 80% της αξίας του νερού. Και θα πρέπει τους κατοίκους του Ελισπόντου, οι οποίοι παίρναν ένα χαλασμένο προϊόν, ας μου επιτραπεί η έκφραση, και πληρώναν 80% επί της αξίας του. Και αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι εκεί χρωστάνε νερό, το οποίο δεν πίνανε και το οποίο πρέπει να το πληρώσουν και με 80% επιπλέον προστιθέμενη αξία. Το πιο βασικό για μένα είναι ότι επειδή αν θέλουμε να αποκεντρώσουμε λίγο από την πόλη, δηλαδή να κρατήσουμε τους κατοίκους των χωριών στα χωριά τους, θα πρέπει να τους μειώσουμε το νερό, ούτως ώστε οι άνθρωποι να μπορούν εκεί να βάλουν ένα μπαχτσέ, να βάλουν ντομάτες και τα λαχανικά τους. Για τον εαυτό τους. Για τον εαυτό τους, ναι. Ίδιοι, όχι και να δεν μπορεί τώρα για τον εαυτό τους να κάνουν έναν κήπο και να πληρώνουν 600 και 700 ευρώ και άλλες γιαγιούλες 1.200 ευρώ. Και όλοι αυτοί τώρα να έχουν πρόβλημα να πληρώσουν και να γίνεται διακανονισμός, ενώ είναι έτοιμοι να κάνουν διακανονισμό ο οποίος είναι πολύ υψηλός, δηλαδή ζητάνε 600 και 700 ευρώ. Δεν λένε πόσα μπορείς να μας δώσεις για να απομειωθεί το χρέος, αλλά κάνουν διακανονισμό όπως θέλουν αυτοί. Δηλαδή, η οικονομική συγκυρία που βιώνουμε αυτή τη στιγμή δεν μας επιτρέπει να απαιτούμε από τους πολίτες που δεν έχουν χρήματα να μας πληρώσουν ποσά που δεν αντέχουν. Γιατί ο Δήμος είναι μια μεγάλη οικογένεια και το Δέλτα του Δήμου, στη ΔΕΙΑΚ, παραδείγματος χάρη, είναι δημοτική επιχείρηση. Σωστά. Που σημαίνει ότι αυτή είναι ανταποδοτική. Δηλαδή, δεν μπορεί να βγάζει κέρδη. Δεν μπορεί αυτοί να χρεώνουν το νερό κλιμακωτά και όταν ανέβει πάνω από κάποια κυβικά να αρχίζουν να παίρνουν το ίδιο νερό πουλάνε. Δεν καταλαβαίνω ποια είναι η διαφορά, δηλαδή. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Διότι υπάρχουν και μονάδες με ζώα, κτηνοτροφικές, οι οποίες πληρώνουν το νερό στα ζώα σαν να το πήραν άνθρωποι. Ναι, αλλά αυτοί οι άνθρωποι όμως δεν μπορεί να είναι ανταγωνιστικοί. Κλείνουνε, με αποτέλεσμα δεν θα έχουμε τροφή. Διότι το επόμενο πρόβλημα στον κόσμο θα είναι επισιτιστικό. Θα ψάχνουμε να βρούμε τι να φάμε. Και εμείς κλείνουμε τις μονάδες γιατί τις βάζουμε να πληρώνουν νερό, λες και το πίνουν άνθρωποι. Εμείς εκεί τις μονάδες έπρεπε αυτές να τις βοηθήσουμε. Κατανοητό. Να έρθω τώρα σε κάτι άλλο που βεβαίως συνδέεται και με όλα τα προηγούμενα. Λόγω της κρίσης που περάσαμε, της βαθιάς ύφεσης και βεβαίως συνεχίζεται και στις μέρες μας, το γεγονός ότι υπάρχει πρωτογενές πλεόνασμα όπως το παρουσιάζει ο Πρωθυπουργός ή ότι έχουμε φύγει από την κρίση αυτή δεν σημαίνει ότι το βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας ακόμη. Θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Τελιγιάννη, με δεδομένο ότι υπάρχουν αρκετοί συμπολίτες μας που δεν τα βγάζουν πέρα. Και μάλιστα το κομμάτι της κοινωνικής πολιτικής νομίζω ότι παίζει καθοριστικό ρόλο σε κάθε δημοτική αρχή.
Πώς θα δούμε το Γιάννη Δελιγιάννη, εφόσον βεβαίως αναλάβει τον Δήμο Κοζάνη στη Δημοτική Αρχή, να φέρεται απέναντι σε ευαίσθητες ομάδες του Δήμου Κοζάνης, απέναντι σε ανθρώπους ενδεχομένως που καθημερινά θα πρέπει να επισκέπτονται τα σημεία όπου μοιράζεται το συσίτιο. Είναι και θέμα αξιοπρέπειας, ξέρετε. Ακριβώς αυτό θα έλεγα. Ότι είναι θέμα αξιοπρέπειας για μένα. Ο Δήμος και οι κοινωνικές υπηρεσίες του έπρεπε να καταγράψουν ποιοι συμπολίτες μας έχουν ανάγκη και μπορούσε να τους πηγαίνει στο σπίτι το φαγητό, να το ετοιμάζουν μόνοι τους, γιατί για μένα είναι θέμα αξιοπρέπειας να μην στέκεσαι στην ουρά και σε βλέπουν οι άλλοι ότι έχεις ανάγκη και ότι δεν μπορείς να φας. Θα έπρεπε ο Δήμος να βοηθάει αυτούς τους ανθρώπους χωρίς να γνωρίζει κανείς τη βοήθεια που δίνει ο Δήμος. Γιατί να μην ξεχνάμε το μη γνώτο η δεξιά, τι πει η αριστερά. Και αυτό είναι θέμα αξιοπρέπειας. Όσον αφορά τα άλλα, το κοινωνικό παντοπολείο κτλ., ωραία, αυτοί που δεν μπορούν να πάνε να ψωνίσουν μέσα κτλ. Αλλά το συσίτιο για μένα είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε άνθρωπο. Μάλιστα. Διότι υπάρχουν και συνάνθρωποι μας οι οποίοι μπορούσαν, είχαν τη δυνατότητα, λόγω της κρίσης κατέρευσαν, αλλά δεν πρέπει να τους τιμωρήσουμε δείχνοντάς τους ότι πρέπει να πάνε στην ουρά για να φάνε ένα πιάτο φαγητό. Μάλιστα. Περνάει πάρα πολύ γρήγορα ο χρόνος, νομίζω δεν το καταλάβατε κι εσείς, ότι σε λίγο πρέπει να κλείσουμε. Δύο τελευταία ζητήματα θα σας θέσω. Επειδή γνωρίζω ότι έχετε ταξιδέψει πάρα πολύ στο εξωτερικό. Έχω σπουδάσει. Έχετε σπουδάσει. Πέρα από αυτό, έχετε γυρίσει γενικότερα και με την οικογένειά σας και μόνος φαντάζομαι. Έχετε επισκεφτεί πρωτεύουσες χωρών, φαντάζομαι, αλλά και έτσι πιο μικρές κομμοπόλεις. Υπάρχει κάτι το οποίο έχετε ζηλέψει και θα θέλετε να το μεταφέρετε στο Δήμο Κοζάνης, να εφαρμόσετε κάτι? Εγώ θεωρώ ότι όλα αυτά που κάνουν στο εξωτερικό, εμείς μπορούμε να τα κάνουμε καλύτερα. Ναι, αλλά βρίσκονται έτη φωτός μπροστά από τη χώρα μας. Βρίσκονται έτη φωτός διότι οι άνθρωποι εκεί παίρνουν αποφάσεις και μετά τις υλοποιούν. Δηλαδή, και έχουν την αισθητική, να πω ένα παράδειγμα, εμείς τα αυτοκίνητα τα παίρνουμε έτοιμα. Δεν κάνουμε καμία εφεύρεση κανένας αυτοκινήτου. Ό,τι αυτοκίνητο θέλουμε το παίρνουμε έτοιμο. Ωραία. Γιατί αφού πήγαμε στο εξωτερικό, και δεν είμαι ο μοναδικός που πήγε στο εξωτερικό, και άλλοι πήγαν στο εξωτερικό, και από τη Δημοτική Αρχή πήγαν στο εξωτερικό, γιατί δεν στείλαν 2-3 δικούς μας από εδώ, μηχανικούς, αρχιτέκτονες, να δουν και να τους φέρουν να δουν τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορούμε να έχουμε κάνει ένα πάρκο στο παλιό του στρατόπεδο. Το δημοτικό κήπο. Το δημοτικό κήπο, ο οποίος να έχει μαρμάρινα παγκάκια. Διότι το χειμώνα ποιος μπορεί να καθίσει εκεί? Κανείς. Αυτό είναι... Διότι κολλάει στο μαρμάρινο το παγκάκι. Ναι. Αλλού μπορούσαμε να είχαμε χρησιμοποιήσει αλλού το μάρμαρο, αλλά όχι στο παγκάκι. Δηλαδή έπρεπε να στείλουμε κάποιον και πρέπει να δούμε ποιες είναι οι συνθήκες που επικρατούν εδώ και αναλόγως να κάνουμε και να σχεδιάσουμε, διότι έχουμε πολλούς καλούς και... Ναι, η αντιγραφή δεν είναι άσχημη πολλές φορές. Όχι, είπαμε, και άλλα τα παίρνουμε και έτοιμα. Έτσι. Δηλαδή δεν χρειάζεται να εφεύρουμε πράγματα που έχουν βρει οι άλλοι. Απλώς το προσαρμόζουμε στις δικές μας ανάγκες και τις ανάγκες. Και στο περιβάλλον μας, ναι. Κάτι τελευταίο, τι είναι η αυτοδιοίκηση για εσάς και γιατί οι συμπολίτες σας να σας εμπιστευτούν στο τιμόνι του Δημαρχιακού Θόκου στην εκλογική αναμέτρηση της 18ης Μαΐου. Ενδεχομένως μπορεί να πάει και δεύτερη Κυριακή. Η αυτοδιοίκηση για μένα είναι το κύτταρο το οποίο όταν αυτό λειτουργεί σωστά, λειτουργεί και όλος ο οργανισμός σωστά, που είναι η χώρα μας. Γιατί η χώρα μας αποτελείται από 346 δήμους. Άρα θα πρέπει αυτοί οι δήμοι να λειτουργούν σωστά και όταν αυτοί αρχίζουν να λειτουργούν σωστά, πιστεύω ότι θα ξεπεράσουμε και την κρίση. Εμείς οραματιζόμαστε ένα δήμο, ο οποίος να είναι ισχυρός και ανθρώπινος. Που σαν πρωτεύουσα που είναι Δυτικής Μακεδονίας, να είναι το κέντρο παροχής υπηρεσιών, να είναι οι υπηρεσίες εδώ, να είναι κέντρο επιχειρηματικότητας,
να έχουμε ανάπτυξη εμπορίου, να έχουμε αγροτική ανάπτυξη, διότι ο Δήμος Κοζάνης έχει 110.000 στρέμματα ανεκμετάλλευτα και μπορεί να είναι και χώρος εκπαίδευσης, διότι έχουμε το Πανεπιστήμιο της Δυτικής Μακεδονίας, έχουμε τα ΤΕΗ, που ο Δήμος σε συνεργασία με αυτούς μπορεί να κάνει πολλά πράγματα και να είναι και ένας χώρος όπου κυρίως οι νέοι θα μπορούν να βρουν εργασία και πάνω απ' όλα να επενδύουν σε αυτό το χώρο. Θέλουμε ένα Δήμο που να μας δίνει ποιότητα ζωής και να έχουμε ίσες ευκαιρίες και στην εργασία και στη ζωή. Για όλους αυτούς τους λόγους, λοιπόν... Και προπάντων, μπορούμε να κάνουμε έναν ευρωπαϊκό Δήμο για να τον έχουμε και να έχει μια σωστή θέση και στο χάρτη και στις καρδιές μας. Έτσι, με αυτό το μήνυμα κλείνετε απέναντι στους συμπολίτες σας. Κύριε Δελιγιάννη, να ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν απόψε κοντά μας και να ευχηθώ και καλή συνέχεια στον αγώνα σας. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Και καλό κουράγιο που το χρειάζονται, νομίζω, όλοι οι υποψήφοι, επικεφαλείς αλλά και σύμβουλοι. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να περάσουμε σε μια πολύ σύντομη διακοπή. Μείνετε συντονισμένοι. Θα συνεχίσουμε την ώρα της κάλπης σε πολύ λίγο κοντά σας με τον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο Γρεβενών του Συνδυασμού. Μαζί συνεχίζουμε με επικεφαλή στο Δημοσθένη Κουπτσίδη Κώστα Δημάντη. Σε πολύ λίγο κοντά σας.